Βλέπεις άρχοντες σε θρόνους, πολιτικούς που φτιάχνουν νόμους και δεν ξέρουν να μετράνε ως 100. Βλέπεις τύπους σε υπουργεία που το παίζουν εξουσία και δεν ξέρουν το όνομά τους το μικρό. Μα ο δικός μας είναι cool, με τα γκάζια του στο φουλ και φαινόμενο διεθνές και ιστορικό. Γεννημένος να διατάσει, με ένα στυλ που συναρπάζει, επτιστός ο Ρίτσαρντ Γκίρ από μωρό. Οκ, αυτός είμαι εγώ. Όχι αυτός, αυτός. Όχι αυτός. Νικητής, χαμένος. Οκ, βλέπετε το παλάτι. Όλοι εκεί μέσα υπακούν σε μένα. Κοιτάξτε φάση. Μπάτλερ. Σεφ. Ο τραγουδιστής μου. Wow! Γενικός σωτήρας του έθνους και αυτοκράτορας μεγέθους. Είναι αλφα και ωμέγα σι και ντο. Μες στον κόσμο του και εκτός, το επίκεντρο είναι αυτός. Γιατί ο κόσμος του αρχίζει με το πώς το λένε κουσιό. Ναι το λένε της γης βασιλιάς, πρώτος μαγκιάς. Ναι. Αου! Χάλασε στη φάση. Λυπάμαι, αλλά χάλασε στη φάση του αυτοκράτορα. Συγγνώμη! Πού μείναμε? Πώς το λένε κουσιό.